Παρ' όλα αυτά η Ήπειρος είναι αγανακτισμένη. Έχουμε και υπερπληθυσμό επάνω στα γουρούνια. Θεωρούμε ότι αυτό, η ορθή διακήρυξη που γίνεται με αυτούς τους κυνηγητικούς σκύλους και το παράβολο αυτή στους ορεινούς όρους δεν μπορεί, είναι δυσβάστατο. Αλλά και 4 χρόνια που είπε ο συνάδελφος να μην μπορεί να σταθεί ένας νόμος και να πάρει σάρκα και οστά στην εφαρμογή του, δεν το θεωρούμε, δεν το διανόμαστε ότι πρέπει. Έχει πολλά προβλήματα. Βλέπουμε και την αντίδραση των ιδιωτικών κτηνιάτρων, οι οποίοι έχουν τονίσει και πέραν από αυτό βλέπουμε ότι μιλήσαμε έστω και να κάνουμε την καλή πίστη όπως έκανε εδώ ο συνάδελφος Κωνσταντόπουλος, να δώσουμε κάποια δειγματοληψία, να δούμε αν θα πετύχει. Βλέπουμε από την Ήπειρο και ρωτώ κάποιες κούρε, μπορείς να πάρεις δειγματοληψία για να το στείλεις στο εργαστήριο φύλαξης. Είναι αρνητική όλη. Λέει, δειγματοληψία εμείς αυτή τη στιγμή δεν μπορούμε να πάρουμε, δεν έχουμε τα κατάλληλα φορτηγάκια, θέλει εκείνο και πόσο μάλλον ένας που βρέθηκε μου είπε γύρω στα 50 ευρώ το δίμηνο. Άρα τι κάνουμε? Μειώνουμε από τη μία, αυξάνουμε από την άλλη. Άρα θα το πάμε πάλι στα 120 και στα 130. Κάνει γιατροί ιδιωτικοί. Όπως μας έταξατε τότε 10 ευρώ και αυτά θα πληρωθούν από το Υπουργείο για την αποστολή δείγματος. Δεν το είδαμε. Δεν μπορεί να σταθεί. Συνεχόμενοι, να ξέρετε ότι και ακόμα και οι δημόσιοι κτηνίατροι έχουμε τεράστιες περιφέρειες υποστελέχωσης στο προσωπικό, έχουμε τεράστιους νόσους, έχουμε το θέμα των σοβαρών και τους ελέγχους με τον ΕΠΚ, που ξέσπασε προσφάτως, άρα αντιλαμβάνεστε, δεν μπορούν οι δημόσιοι κτηνίατροι να μας βοηθήσουν αυτή τη στιγμή. Άρα πρέπει να συμπράξουμε. Και τελευταία με τον Γενικό Γραμματέα μας καλεί εμάς να προκαταβάλουμε το 40 ευρώ το παράπονο, με φάτος στους δρόμους, μήπως δεν εισπράξουμε το διοικητικό πρόστιμο που είναι πανάκριβο 1.000 ευρώ. Άρα να το προπληρώσουμε και όποτε θα είναι στην διαθεσιμότητα και όταν θα κάνουμε εμείς και κάθε αστυνομικός που θα είναι έξω θα μου λέει: εφόσον δεν το έδωσες, ο νόμος είναι ξεκάθαρος και από 1η Ιουλίου ισχύει. Άρα θα πληρώσει. Θα μπλέξουμε πολύ άσχημα και θα κατεβάσουμε και εμείς τα μολύβια και μην πούμε ότι δεν βγάζουμε και κάποια φέτος, ούτε άρτη, ούτε τα συνεχεία δίωξης θέλουμε να τα κάνουμε αναστολή στα συνεχεία δίωξης, που τα συνεχεία δίωξης χρηματοδοτείται από το ίδιο το Υπουργείο, από το Πράσινο Ταμείο Υπουργείου Περιβάλλοντος. Για να μειώσουμε τον πληθυσμό στις καλλιεργήσεις της εκτάσεις μέσα στον αστικό ιστό. Φτιάχνουμε παγίδες. Παντού εθελοντές είμαστε. Και αρρωγοί θα είμαστε. Αλλά βοηθάτε εμείς και καλό θα ήταν μέσα στο DNA, αλλά και αυτό το ποσό για απαλλαγή όπως είναι δημιουργικός και όπως είναι και άλλα σπηλιά που συνδράμουν στην αστυνομία, στην πυροσβεστική κτλ. Ναι, θα πούμε. Αλλά η διασπορά των αντέσποτων δεν είναι αιτία η κυνηγή. Είναι πραγματικότητα αυτή. Μιλάμε για αντέσποτα και θα πληρώνουμε εμείς οι νοικοκυρέοι με τα δεσποζόμενα σπηλιά. Και είναι τόσο όσον αφορά για την ορθή διαχείριση της πανίδας σημαντικό παράγοντα. Ευχαριστώ πολύ. Παπαγεωργίου, ευχαριστούμε από την Ήπειρο. Ποια είναι η Ομοσπονδία Μελισσή? Ευαγγέλιος. Μισό λεπτό γιατί Θεσσαλία. Και Αρχιπελάγου. Έχει μισή ώρα. Κάνε λίγο γρήγορα από το Αρχιπέλαγο, κύριε Μελή. Σήμερα είναι και να βγει πάμε και για την Κοβά. Η Ελληνική Ομοσπονδία Αρχιπελάγου. Εμάς ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα τα οποία υπάρχουν και έχουμε τους κυνηγούς όλους. Να ευχαριστήσω και εγώ τον Υπουργό για την παρουσία του. Δεν ξέρω αν έρθει κάποιος συνάδελφος. Ναι, να σας ευχαριστήσω που βρίσκεστε σήμερα ανάμεσά μας. Πέρα από τη χαρά που μας δίνετε σε όλους μας, μας δίνετε και τη δύναμη και το κουράγιο να πιστεύουμε ότι κάτι θα προκύψει μέσα από αυτή τη συνάντηση. Γιατί πραγματικά το θέμα αυτό, άνθρωπος που ήταν και αρμοδιότητα του Υπουργείου σας, πετύχατε στα 4 χρόνια αρκετά πράγματα με τη δική σας συμβολή. Εκείνο που θα ήθελα να πω ότι αυτός ο νόμος από το 21 που ήταν νομοσχέδιο και έγινε νόμος το 21 που ψηφίστηκε, θα το έλεγα απλά και λαϊκά, επειδή μου είναι ένας νόμος, να μην πω τη λέξη που τη χαρακτηρίζουν τον εαυτό μας, ένας νόμος που μπάζεται παντού, ήρθε στη Βουλή, προσψήφισε για τις, ας το πω συμπτωματικά, πρόεδρος της Επιτροπής ήταν ο φίλος μου ο Μάξιμος ο Καρακόπουλος, συντοπίτης, γνωστός συνάδελφός σας,
είχα επικοινωνία μαζί, τον αποσύρατε και φέρατε μετά τη δεύτερη επιλογή όσον αφορά το DNA. Η επιστημονική κοινότητα αντέδρασε γιατί πραγματικά δεν ερωτήθηκε για ένα τόσο σοβαρό θέμα που αφορά τους επιστήμονες, τι επιπτώσεις έχει όσον αφορά η στήρωση ή και το DNA, αν πράγματι μπορούμε να αποδείξουμε αυτό. Σας μιλάω εγώ που έχω περιορίσει και στο Δήμο στην τοπική αυτοδιοίκηση 20 χρόνια. Εκείνο που θα έπρεπε να κάνει το κράτος, έπρεπε. Το πρώτο είναι η ηλεκτρονική σήμανση που την έχουμε του και εμείς, για να τα λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Πολλοί συνάδελφοι και δεν έχουν υπαρχήσει αυτό το θέμα. Να έχουν όλα τα σκυλιά τους δηλωμένα, να αναλάβουμε και τις ευθύνες μας. Και το δεύτερο που θα έπρεπε να κάνει και βασικό, να δώσει στους Δήμους το οικονομικό κομμάτι, τη δύναμη να έχουν, να δημιουργήσουν καινοτομία, δομές, όπως γίνεται σε άλλες χώρες ευρωπαϊκές, για να μπορέσουν να το αντιμετωπίσουν. Γιατί τουλάχιστον εγώ την εικόνα που έχω στη Θεσσαλία, αυτά που κυκλοφορούν έξω από τα δέσποτα δεν είναι κοινωνικό λειτουργία. Είναι όλα ζωμπανόσυλα, που μπορεί να τα λέμε μυστική στην επαρχία, και τώρα αυτή τη στιγμή που μιλάμε είναι γεμάτο τα χωριά και οι πόλεις αδέσποτα. Από εκεί και πέρα. Είναι ένας νόμος και εμείς, σαν οικογένεια, αυτή η μεγάλη οικογένεια και η ηγετική, με πόνο ψυχής θα τον εφαρμόσουμε. Γιατί θέλουμε να είμαστε πειθαρχημένοι στο κράτος. Οι νόμοι βγαίνουν, όλοι οι νόμοι, για να εφαρμόζονται. Αλλά σίγουρα για να εφαρμόζονται, αλλά και να διορθώνονται στην πορεία για τις αδικίες οι οποίες έχουν γίνει. Και έχουν γίνει σημαντικές αδικίες. Τώρα φτάσαμε μετά από τόσα χρόνια με παρεμβάσεις και δικές σας και δικές μας, όλοι μαζί, φτάσαμε σε αυτό το επίπεδο και είπαμε ως 40 ευρώ ήταν καλό. Εγώ μιλάω εγώ που έχω αυτή τη στιγμή 25.000 και όλοι στη Θεσσαλία, σαν εκπρόσωποι της Θεσσαλίας, έχουν τα περισσότερα σκυλιά, δεν υπάρχει κυνηγός να έχει κάτω από 20.000. Αντιλαμβάνεσαι το οικονομικό βάρος που θέλει 150-160 ευρώ το κάθε σκυλί που ήταν πρώτα, πώς είπαμε στο οικονομικό χρήμα του καθένα μας. Σε μια εποχή που ζούμε οικονομική πολύ δύσκολη. Από εκεί και πέρα τώρα. Φτάσαμε στο διατάφτα. Είπαμε, ζητήσαμε μια παράταση να ξαναδούμε τον νόμο για κάποιες αδικίες που υπάρχουν. Η αφαίρεση της αδείας για 2 χρόνια. Γιατί να υπάρχει αυτή η εξαίρεση από τους άλλους πολίτες. Ένα αυτό. Η ποινή, 1.000 για το κάθε σκυλί. Πού ζούμε. Πού ζούμε, είναι φοβερό αυτό. Μια παράταση και να καθίσουμε να το δούμε όλοι μαζί. Να διορθώσουμε κάποια πράγματα, κάποιες αδυναμίες αυτού του νόμου και ευελπιστώ ότι θα το κάνετε η πρωτεία μας και ο κύριος Τιβάνης που έχετε πολλές φορές σε επαφή μαζί του, να το δούμε για να μπορέσουμε και εμείς αυτή την οικογένεια να τη στηρίξουμε, γιατί εμείς είμαστε εκπρόσωποι, εμείς ακούμε τη λάσπη όλοι και ο Σταθόπουλος ο Νίκος που έκανε αυτή την κίνηση, καλώς την έκανε για να αποδείξουμε αν περπατάει αυτό το πράγμα. Δεν περπατάει όμως. Θα πειθαρχήσουμε σε αυτόν τον νόμο. Μια παράταση, μια επιτροπή ζητάμε, νομίζω είναι όλες οι ομοσπονδίες αυτή τη ζητάνε επίμονα, 5-6 μήνες. Ενδεχομένως με αυτό το πρόγραμμα που κάνουμε τον Κένταβο να βάλουμε τους συναδέλφους κυνηγούς εν ώψη καινούργιας γεννητικής χρονιάς να δηλώσουν τα σκυλιά για να αποδείξουν πράγματι είναι κυνηγός, δηλαδή υπάρχει ο διαφορισμός το 40 με το 70 ευρώ στους άλλους πολίτες και ευελπιστώ με καλή θέληση από όλες τις πλευρές θα βρούμε την κοινή λύση. Σας ευχαριστώ, Υπουργέ μου, πραγματικά να σας καλέσουμε εδώ και είμαι βέβαιος ότι θα το πετύχουμε. Θέλω να ακούσαμε τη στερεά Ελλάδα κατοικίες. Ωραία, εντάξει. Υπουργέ μου, χαίρομαι που σε βλέπω σήμερα εδώ. Έχουμε μιλήσει αρκετές φορές. Βέβαια ήταν μια έκπληξη ευχάριστη για ό,τι Γενική Συνέλευση. Όσοι ξέρουν δεν ήταν έκπληξη. Σαν κίνητος έτσι κι αλλιώς. Δεν δουλεύει αυτά. Λοιπόν, εμείς κάναμε εγώ προσωπικά μια λήψη DNA για να αποδείξουμε και τη δυσκολία της διαδικασίας, όσο και να κάνει εντύπωση, όσο και να έχουν κατηγορηθεί γι' αυτό. Καταφέραμε να περάσουμε με πάνω στα σκυλιά 4 άτομα από το Υπουργείο που ήρθαμε, από την Ειδική Γραμματεία, 61 σκύλους σε 7,5 ώρες. Άρα λοιπόν, νομίζω ότι είναι αυταπόδεικτο ότι χρειαζόμαστε μια παράταση και βέβαια συζήτηση. Ξέρω, μου είπε στην αρχή ότι ό,τι σου είχαμε ζητήσει έχει γίνει. Έχουμε να ζητήσουμε κανένα 2 ακόμα, δεν έχει να κάνει. Θα δεις εσύ και πιστεύω ότι με καλή θέληση όλα μπορούν να γίνουν. Αλλά μια παράταση και ένα ραντεβού αυτό. Μια παράταση και ένα ραντεβού. Κύριε Υπουργέ, το λόγο, κύριε Σπανάκη. Ποιος θα μου στείλει το βίντεο μετά μου. Εδώ. Και να μου συλλαβή για κάτι. Εγώ αυτό που θέλω να σας πω, επειδή ο Νίκος ο Σταθάπλος, με τον Νίκο να ξέρετε δεν είμαστε φίλοι, δεν το ξέρω,
το ξέρω σαν συνάδελφο, έχει φάει τη λάσπη, τον έχουν όλοι για σκότωμα, για αυτό που έκανε. Κάντε κάτι για τον Νίκο. Όχι Νίκο, είναι για ειδικούς λόγους. Το έκανες για την κυβερνητική πολιτική. Το έκανες να αποδείξεις κάποια πράγματα. Πήρες ένα ρίσκο. Δεν το πήρε κανένας άλλο. Άρα η πολιτεία σου χρωστάει. Σας ευχαριστώ. Λοιπόν, μην διακόψουμε ξανά, παρακαλώ. Ποιος χαρακτηρίζει τα σκυλιά ότι είναι ζώα συντροφιάς και όχι ζώα εργασίας. Για κάποιο λόγο στην εργασία. Απλώς δεν εξαιρούνται και ούτε μετά συνεχίζονται. Όσο την διαργασία θα τα εξαιρούνται. Πάμε, παρακαλώ λιγάκι. Μισό λεπτό. Λοιπόν, ήθιστε όταν πηγαίνει ένας πολιτικός σε μια γενική συνέλευση, σε ένα χώρο εργασίας, η παρουσία του να συνοδεύεται με καλά νέα. Και έτσι θα γίνει και σήμερα. Γι' αυτό είμαι εδώ. Όμως, εδώ πρέπει να μιλήσουμε επί της ουσίας. Όπως κάνετε και εσείς, τουλάχιστον στις συναντήσεις που είχαμε στο γραφείο μου και στην επικοινωνία που έχω με τους προέδρους, τον πρόεδρο, τον Σταθόπουλο, με τα παιδιά, έχουμε νομίζω μια ξεκάθαρη και ειλικρινή συνεννόηση. Σε ό,τι θέματα μου θέσατε, υπάρχει πάρα πολλά και πρώτα απ' όλα η λογική και το πώς βαδίζουμε. Σέβομαι και με την παρουσία μου εδώ θέλω να δείξω το σεβασμό μου σε 150.000 και πλέον κυνηγούς. Και θέλω να σας ευχαριστήσω γενικότερα για την προσφορά σας. Η προσφορά σας είναι σε πολλά επίπεδα. Όχι μόνο σε ενίσχυση τοπικών οικονομιών με αυτή την επιλογή του να είναι κανείς κυνηγός και το τι σημαίνει. Και επειδή εγώ θυμάμαι τον αδερφό της συγχωρεμένης μητέρας μου που ήταν φανατικός κυνηγός, ήξερα και καταλαβαίνω και την αγάπη που έχετε για τα ζώα. Η αγάπη που είχε για τα κυνηγόσκυλα ήταν τεράστια. Άρα λοιπόν καταλαβαίνω με ποιους ανθρώπους μιλάω και το τι ακριβώς θέλετε και κάνετε. Έχουμε ένα νομικό πλαίσιο, το οποίο είναι αυτό που ψηφίστηκε το 2021. Οι νόμοι ψηφίζονται για να εφαρμόζονται και όπου υπάρχουν προβλήματα για να βελτιώνονται, να διορθώνονται και να προχωράμε μπροστά. Άρα, έχουμε μετά από πολλά χρόνια επικυβερνήσεως Νέας Δημοκρατίας και Κυριάκου Μητσοτάκη ένα νόμο που αφορά εφαρμογή φιλοζωικής πολιτικής γενικότερα. Το άκουσμα ενός νόμου που αφορά την εφαρμογή μιας φιλοζωικής πολιτικής μας βρίσκει όλους σύμφωνους. Επιμέρους θέματα που προκύπτουν, είμαστε εδώ για να τα λύσουμε. Δεύτερον, η δημιουργία μιας ειδικής γραμματείας δείχνει και το σεβασμό της κυβερνήσεως και την υλοποίηση μιας δέσμευσης για την εφαρμογή μιας συγκεκριμένης φιλοζωικής πολιτικής. Η ειδική γραμματεία τα χρόνια αυτά έχει κάνει σημαντικά και σοβαρά βήματα. Τρίτον, το Υπουργείο Εσωτερικών από την πλευρά του και για την τοπική αυτοδιοίκηση έχει εξασφαλίσει πόρους που αυτή τη στιγμή πρέπει να δούμε ποιες αδυναμίες υπάρχουν στην υλοποίηση διαφόρων πραγμάτων, διότι ενώ εξασφαλίσαμε χρηματοδότηση, είχαμε χαμηλή απορρόφηση. Άρα να δούμε τι είναι αυτό που πρέπει να αλλάξει. Με την παρουσία μου λοιπόν σήμερα εδώ, θέλω να σας πω ότι και παράταση θα δοθεί και να μην ανησυχείτε για τα πρόστιμα. Δεν είστε εχθροί μας στην εφαρμογή μιας φιλοζωικής πολιτικής. Βρισκόμαστε στην ίδια πλευρά του λόγου και σας διαβεβαιώνω με την παρουσία μου εδώ ότι με πρωτοβουλία μου και σε συνεννόηση με τον Υπουργό τον Θοδωρή τον Λιβάνιο θα ξεκινήσουμε έναν ανοιχτό διάλογο και με τους κτηνιάτρους
και με την τοπική αυτοδιοίκηση και με τους αρμόδιους αντιδημάρχους και με όσους φορείς εσείς κρίνετε ή οι άλλοι φορείς κρίνουν, ώστε να βάλουμε κάτω μία νέα αρχή, να δημιουργήσουμε ένα νέο δρόμο για να λύσουμε ζητήματα. Εμένα, όταν είδα στο γραφείο του, μου θέσατε ένα ζήτημα για το θέμα του παραγωγού. Το υλοποιήσαμε άμεσα. Θέλετε τώρα θέματα για την παράταση και το πρόστιμο. Σας διαβεβαιώνω ότι θα υλοποιηθεί και αυτό. Όμως δεν φτάνει. Διότι κάποια στιγμή η παράταση θα λήξει. Τι θα γίνει? Παράταση στην παράταση? Όχι. Άρα τι θέλουμε? Να βρούμε οριστικές λύσεις. Έχουμε ικανοποιήσει όμως αίτημα των κτηνιάτρων, όπου μετά όμως συνεχίζουν την αγωγή, ενώ ικανοποιήσαμε ένα αίτημα που μου έθεσαν και εμένα προσωπικά στο γραφείο μου. Άρα λοιπόν, θα κάνουμε όλοι μαζί έναν ανοιχτό διάλογο, να κοιταζόμαστε στα μάτια για να λύσουμε τα ζητήματα που υπάρχουν. Δεν έχετε απέναντί σας μια κυβέρνηση εχθρική, αλλά και μια κυβέρνηση φιλική και λογική στα αιτήματά σας. Εγώ, κλείνοντας, θα ήθελα να σας πω ότι σέβομαι τους 150.000 και πλέον κυνηγούς. Με κάθε τρόπο θα βρίσκομαι δίπλα σας και αυτό το οποίο σας ζητώ είναι πραγματικά να βάλουμε πλάτη για να αντιμετωπίσουμε το ζήτημα με τα αδέσποτα. Δηλαδή, μην το βλέπετε ότι εμείς είμαστε το τόσο της 100, δεν φταίμε εμείς και με οι άλλοι. Όχι. Όλοι πρέπει να συμβάλλουμε στο να αντιμετωπίσουμε το θέμα με τα αδέσποτα σκυλιά και τις γάτες. Είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό ζήτημα. Έχουν γίνει αρκετά βήματα. Ο νόμος όμως είναι και συγκεκριμένος. Δεν λέει οπωσδήποτε στήρωση, λέει ή στήρωση ή DNA. Άρα λοιπόν, γιατί στην αρχή υπήρχε μια παρεμηνία. Άρα λοιπόν είναι ξεκάθαρος ο νόμος. Αυτό το οποίο χρειάζεται είναι να δούμε πρακτικά ζητήματα της καθημερινότητάς μας. Με αυτά τα λίγα λόγια θέλω να σας ευχηθώ καλή Κυριακή και καλή συνέχεια στις εργασίες της Γενικής Συνέλευσης. Μόλις πρόσφατα, πριν 2-3 μέρες, υπήρξε ένα αίτημα από το Υπουργείο σας για την Κύθνο που είχαμε τα δηλητηριασμένα γενναίτη, ότι όντως ενδιαφερόμαστε και εγώ προσωπικά θέλω να ευχαριστήσω την Ομοσπονδία Πελοποννήσου, τον πρόεδρο Ρωμασού για όλα τα παιδιά, για την αποστολή των σκύλων που βρίσκουν τα δεδόματα. Ήμασταν σε επικοινωνία, στείλαμε κατευθείαν, μας ευχαριστήσατε και συνεννόηση με τα αστυνομία και θέλω και εγώ να ευχαριστώ και εσάς που ζητήσατε από μας βοήθεια, αλλά υπάρχει αυτή η συνεργασία, αλλά και τη ΓΑΜΑΚΟ, τον πρόεδρό της, όλα το ΔΣ που ανταποκρίθηκαν σε ώρες. Τα σκυλιά ήταν την επόμενη μέρα στην Κύθνο από την Πάτρα και ψάξαν για το θέμα τα 2 μέρες και βρήκανε και τα ονόματα για να πιστοποιηθούν και από τι είναι. Αυτό ήθελα να τα αναφέρω πριν στο πάνω. Φάξατε ένα έτοιμα για αυτά τα σκυλιά. Μάλιστα. Μπορούμε να το ξανακούσουμε για αυτό? Είναι προπόνηση και Κρήτη. Όλοι οι σκύλοι είναι. Τώρα είναι προπόνηση και Κρήτη. Τώρα. Αύριο μπορεί να κάνει Για όλους τα σκυλιά. Τα σκυλιά που έχουμε. Είναι οι Πελοποννήσου που μας έστειλε τα σκυλιά. Τα σκυλιά αυτά, τα σελίδα τα έχουν όλες τις ομοσπονδίες. Να μην πληρώσουμε παράγωγο. Ωραία, να μου πείτε με κάποιο τρόπο να υπάρξει μια καταγραφή για αυτά τα σκυλιά. Άκουσα το αίτημα για το παράγωγο κτλ. Ποιος το έθεσε αυτό το αίτημα? Ωραία, το θέλω αυτό το αίτημα. Εντάξει. Θα με κάνει είδηση, όπως πρέπει να είπε ο Υπουργός, όλα τα προηγούμενα. Όπως ήταν είναι αποδεδειγμένη η εθελοντική εργασία, η συνεργασία και οι δημοσίου συμφέροντος εργασίες που κάνουν οι κυνηγητικές οργανώσεις, εμείς το μόνο που ζητάμε είναι πριν πάρετε μία απόφαση, απλώς να το συζητάμε με εσάς και μετά σαν πολιτική πάτε και απόφαση. Αλλά να ξέρετε, ό,τι και να κάνετε για τις ΜΚΟ και τους όφιλους θα τα ακούσετε.
γίνει ο διάλογος όπως πρέπει. Ωραία. Ο διάλογος θα είναι από μηδενική βάση. Ο διάλογος θα είναι από μηδενική βάση, κύριε Υπουργέ. Δεν κάνουμε συνέντευξη, κυρία Καταφύγη. Ο διάλογος, δεν κάνουμε συνέντευξη. Μισό λεπτό. Ο διάλογος θα είναι με προτεραιότητα στα αιτήματα που θα μου θέσουν όλες οι ομοσπονδίες και φυσικά θα δούμε τι θέματα πρέπει να βελτιώσουμε. Αυτό το οποίο εμείς θέλουμε είναι να ικανοποιήσουμε άμεσα αιτήματα τα οποία έχουν μια λογική βάση. Όπως ήδη ως κυβέρνηση να κάνει σήμερα. Και με τους κτηνιάτρους. Θα είναι με όλους. Δεν παρακαλώ πολύ. Δεν πειράζει. Παίρνεις, όχι, δεν είναι κακό. πληρούμε μια διαδικασία. Παίρνεις άδεια από το Προεδρείο για να λάβει καφέ. Με παίρνεις καλά. Θα καλέσω στο διάλογο αυτό και τους κτηνιάτρους. Θα καλέσω και την Ομοσπονδία. Ευχαριστούμε.